μιλάμε στον ελληνικό βασίλειο. Οπωσδήποτε, ναι. Υποψήφιος με την πνοή δημιουργίας, υποψήφιο δημάρχου του Νίκου του Σταυρέλη εδώ στο Δήμο Κορινθίων. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα. Σε εσάς και τους τηλεθεατές. Υποψήφιος και πάλι λοιπόν, αυτή τη φορά σε άλλο συνδυασμό, από τη Συμμαχία Πολιτών στην πνοή δημιουργίας. Πώς πήρες αυτή την απόφαση και τι ήταν αυτό που δεν σου άρεσε σε γενικές γραμμές στο συνδυασμό του νυν δημάρχου και αποχώρησες? Όλοι οι υποψήφοι δημοτικοί σύμβουλοι, όταν εντάσσονται να λάβουν μέρος σε αυτόν τον αγώνα, έχουν πολλούς πολίτες φίλους, συναδέλφους και διάφορους παράγοντες, οι οποίες είναι εκ των πραγμάτων αναγκασμένοι να τους βοηθήσουν σε διάφορα προβλήματα. Όταν αυτό δεν υλοποιείται, εκ των πραγμάτων έρχεται η δυσαρέσκεια. Και πιάνουμε και όταν ζητάμε πολλές φορές μια χάρη ή μια εξυπηρέτηση ή οτιδήποτε άλλο και δεν γίνεται, αποχωρείς από αυτούς, γιατί οπωσδήποτε τους ονομάζεις, αν το πω στην ομή γραμματική, ψεύτες. Και δεν θέλω να υπάγομαι και να κατατυλιογώ εγώ με ψεύτες, θέλω με ειλικρινείς ανθρώπους. Και πιστεύω ότι ο Νίκος Σταυρέλης είναι πιο ειλικρινής από ότι είναι οι υπάρχοντες διοικούντες του Δήμου μας. Γιατί είναι τον Νίκο Σταυρέλη? Ο Νίκος Σταυρέλης, από την προηγούμενη ιδιότητά του πριν συνταξιοδοτηθεί, υπήρχε στη δουλειά τα πάνω, ήταν ελεκτής, από ό,τι γνωρίζω, στην πρώην Εμπορική Τράπεζα, η οποία έλεγχε όλους τους διοικητές, διευθυντές του τραπεζικού συστήματος. Αν ήταν άνθρωπος διεφθαρμένος ή ήταν κάτι διαφορετικό, εκ των πραγμάτων θα είχε σήμερα πολλά λεφτά. Κάτι το οποίο δεν έχει. Αυτό αποδεικνύει έμπρακτα ότι είναι άνθρωπος φερέγγιος και μη διεφθαρμένος. Είναι ένας σωστός άνθρωπος. Και εμείς αυτούς επιδιώκουμε να έχουμε. Και με αυτούς θέλουμε να πορευόμαστε. Τα κόμματα και οι ιδεολογίες έχουν θέση στη βασιλιστική τοπική αυτοδιοίκηση, γιατί ακούμε πολλά από τον τελευταίο καιρό. Και όχι μόνο έχουν θέση, έχουν ύψη της σημασίας θέση, γιατί όλοι οι υποψήφοι, ακόμα και υπάρχουν δημάρχοι, εντάσσονται σε κάποια κόμματα και εντάσσονται και δυναμικά. Δηλαδή φαίνεται ότι υποστηρίζονται ή τους υποστηρίζει κάποιο μεγάλο κόμμα. Και αν έχουν και παρελθόν κακό, χειραγωγούνται κιόλα. Άρα εκ των πραγμάτων δεν μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους σωστά. Μέσα όμως στους συνδυασμούς, στους δημοτικούς, μπορούν να είναι και άνθρωποι όλων των ιδεολογικών και όλων των κομματικών σχηματισμών. Οπωσδήποτε μπορεί να είναι. Γιατί είναι άλλο τοπική αυτοδιοίκηση και άλλο είναι. Τώρα άλλο είναι, άλλο πρέπει να είναι, δεν είναι όμως. Γιατί όταν χειραγωγούνται από την κεντρική πολιτική, οπωσδήποτε πάβει να είναι αυτόνομοι και να διοικούνται μόνοι τους. Άρα πέφτουν και χέρια ή πέφτουν στόματα ή πέφτουν από τους υψηλά ιστάμενους πολιτικούς και δεν γίνονται οι δουλειές όπως πρέπει να γίνονται, το έργο το οποίο που τους έχει αναθέσει ο κορινθίος λαός ή όλο των πόλεων της Ελλάδος. Χειραγωγούνται οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε χειραγωγούνται. Αν όχι όλοι οι Δήμοι, μερικοί ή κάποιοι, κατά πλειοψηφία κατά δική μου γνώμη, χειραγωγούνται. Δήμος πάντως, για να μάθουν και οι νεότεροι, σύμφωνα με τους αρχαίους, τι είναι Δήμος τελικά? Δήμος... Ή τι θα μπορούσε να είναι Δήμος? Ο Δήμος, δημότης, γι' αυτό το λέμε και δημότη, προέρχεται από τον κόσμο, που οποίο κατοικεί. Ένας δρόμος ή ένα δάσος ή οτιδήποτε άλλο ή μια πολυκατοικία δεν έχει νόημα χωρίς κόσμο. Ο κόσμος είναι ο Δήμος. Άρα βάζουμε κάποιον, ο οποίος λέγεται δήμαρχος, αυτός που διοικεί και κάνει το οτιδήποτε καλό για τον τόπο αυτόν, με τον κόσμο το οποίο κατοικεί. Αυτό λέγεται Δήμος. Τι σε ενοχλεί περισσότερο στο Δήμο Κορινθίων σήμερα ή τι ακούς από τους δημότες ότι τους ενοχλεί περισσότερο? Αν θα πάρω παράδειγμα τον νυν δήμαρχο, ο οποίος δεν θέλω να δίνω χαρακτηρισμούς, είναι απόμακρος από τους πολίτες. Δεν έχει την τάση της λαϊκότητος και είναι λίγο υψηλά στο ανάστημά του προς το κοινωνικό σύνολο των πολιτών. Και αφετέρου 4 χρόνια δεν είδαμε να κάνει κάτι ουσιώδης για την πόλη μας. Όπως ακριβώς την παρέλαβε, την παραδίδει. Από ό,τι φαίνεται θα την παραδώσει. Άρα δεν είναι ένας Δήμος ο οποίος είναι χρηστικός ή ένας Δήμος ο οποίος έκανε κάτι για τον τόπο μας. Και δεν είχε και άξιους, αν όχι όλους, μερικούς εξ αυτών, δημοτικούς συμβούλους. Και οι διοικούσα του συνεργάτες, ναι. Άρα σημαίνει ότι
αν τον βαθμολογήσουμε, η βαθμολόγηση είναι κάτω της βάσης. Εσύ τι θα ήθελες να είχε γίνει περισσότερο στο Δήμο αυτά τα 4 χρόνια, ή θα μπορούσε τουλάχιστον να γίνει? Τα δύο βασικά της Κορίνθου και γενικότερα των χωριών που ανήκουν στον Καπαιδιστριακό Δήμο είναι το νερό, τα σκουπίδια, και εδώ σπαταλούμε πολλά χρήματα για τα απορρίμματα, για τα σκουπίδια, τα οποία από ό,τι διαβάζω σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες, τα απορρίμματα, τα σκουπίδια είναι ενέργεια. Και εμείς αντί αυτού να κάνουμε την ενέργεια, και όχι μόνο εμείς και άλλοι δήμοι, σπαταλούμε χρήματα τον προϋπολογισμό του Δήμου και από ό,τι ξέρω είναι κάποια εκατομμύρια ετησίως για να μολύνουμε το περιβάλλον, αντί να κάνουμε κάτι καλό. Κανένας δήμαρχος, πλην μόνο εξαιρέσεων μερικών δημάρχων κατά την επικράτεια, έχουν κάνει έργα υποδομής για τα απορρίμματα. Η Κόρινθος ποτέ δεν είχε τέτοιο σκοπό ή κάτι πήγαν να ξεκινήσουν, αλλά από ό,τι είδα δεν ξεκίνησε καθόλου. Το εργοστάσιο. Για το εργοστάσιο. Έχεις ταξιδέψει στο εξωτερικό? Έχω ταξιδέψει. Τι βλέπεις εκεί, σε πόλεις, όχι τόσο μεγάλες όπως η Αθήνα, όπως είναι η Κόρινθος, έχεις πάει σε τέτοιες πόλεις. Τι βλέπεις εκεί? Οι πόλεις όπως η Κόρινθο... Να το φέρουμε εδώ, να κάνουμε κάτι. Οι πόλεις όπως η Κόρινθος στην Ευρώπη, σε χώρες μεγάλες ευρωπαϊκές, είναι χωριά ουσιαστικά. Εάν πάρουμε δεδομένο ότι είναι χωριά, οι υποδομές των χωριών αυτών είναι θα πάρω παράδειγμα τη δικό μας πόλη, την Κόρινθο. Είναι τριτοκοσμική έναντι με των υποδομών το οποίο διαθέτουν άλλες χώρες ευρωπαϊκές στην χώρα τους. Η πόλη μας είναι, όπως το ανέφερα, τριτοκοσμική. Δεν έχει υποδομές. Πρώτα απ' όλα θα πάρουμε την αρχαία Κόρινθο, η οποία η αρχαία Κόρινθο τα προηγούμενα χρόνια έσφιζε από λεωφορεία και από κόσμο. Σήμερα διακρίνω ότι τα λεωφορεία και ο κόσμος που πάνε να επισκεφτούν το αρχαίο κάστρο απάνω είναι απειροελάχιστα. Δεν υπάρχει επισκεψηματικότητα, γιατί μάλλον δεν υπάρχουν υποδομές για να έρθει ο κόσμος. Δεν έχουν δώσει έμφαση κανένας δήμαρχος στα προγενέστερα και τα χρόνια τα σημερινά για να αναπτυχθεί αυτός ο τόπος, ώστε να μπορούμε να λέμε ότι έχουμε και τουριστική υποδομή. Έχουμε μόνο πεζοδρόμια, έχουμε μόνο πάρκα, έχουμε μόνο καθίσματα, έχουμε οτιδήποτε είναι αυτό το οποίο βλέπει το μάτι, αλλά όχι έργα υποδομής. Έχουμε όμως την πλατεία εδώ στα Περιβολάκια, πώς την είδες? Η πλατεία στα Περιβολάκια άλλαξε όψη, αλλά δεν είναι το θέμα να δούμε την πλατεία μόνο. Το θέμα είναι να δούμε και τα τιμολόγια της πλατείας, γιατί από όσο γνωρίζω, τα τιμολόγια της πλατείας είναι τόσο βαριά, από ό,τι λένε, δεν τα έχω δει, από ό,τι ακούω. Είναι τόσο βαριά που δεν σηκώνονται. Φανταστείτε τώρα οι δαπάνες που χρησιμοποιήθηκαν για να γίνει αυτή η πλατεία. Και δεν είναι κάτι το αξιόλογο, εντάξει, ομόρφη είναι η πλατεία, δεν μπορώ να πω όχι, αλλά δεν είναι κάτι το αξιόλογο σαν πλατεία. Θα θέλετε να είναι, όπως λέει και η αντιπολίτευση και πολλοί άλλοι, ότι να έχει πιο πολλά δέντρα, να μην έχει τόσες πέρκουλες, τόσο τσιμέντο, θα τη θέλετε πιο πράσινη κι εσείς? Πάντα η φύση επιβάλλει το δέντρο. Δεν επιβάλλει η φύση να υπάρχει μπετό. Το μπετό καταστρέφει τη φύση. Αυτονόητο για οποιονδήποτε. Άρα, οπωσδήποτε, άμα έχει πιο πολλά δέντρα, θα ήταν καλύτερα. Είχα επισκεφτεί πριν από λίγες μέρες την Βιτίνα και μπήκα σε ένα δασικό μέρος που είχε εκεί πέρα ο δήμαρχος, που δεν το έχει πειράξει καθόλου, το οποίο ενώ στη Βιτίνα έκανε ζέστη, στο σημείο εκείνο είχε δροσιά. Άρα δεν είναι μόνο οπτικό το δέντρο προς τον άνθρωπο, είναι και φυσικό και καλό προς την υγεία του. Άρα είναι πολλά τα οποία εκπέμπουν προς το καλύτερο. Κάτι το οποίο στην πόλη μας δεν τα έχουμε δει αυτά. Θα είναι καλό ο εκάστοτε δήμαρχος ή ο επερχόμενος δήμαρχος να μπορέσει να υλοποιήσει όλα αυτά. Τι πιστεύεις ότι θα πρέπει να κάνει τους πρώτους μήνες, εφόσον εκλεγεί ο Νίκος Χρυστοδέλης δήμαρχος? Άμεσα, δηλαδή, τι πρέπει να γίνει για αυτή την πόλη και για τα χωριά μας? Η προτεραιότητα σε κάθε δήμαρχο, πιστεύω, γιατί λέει το ρητό και η παροιμία, η καθαριότητα είναι η μισή αρχοντιά. Άρα θα πρέπει να ξεκινήσει από τη μισή αρχοντιά και κατόπιν να προβεί στο πρόγραμμα το οποίο έχει ήδη δημοσιεύσει και να υλοποιήσει σταδιακά, γιατί όλα μαζί δεν μπορεί να γίνουν εκ των πραγμάτων. Ο κάθε λογικός άνθρωπος το σκέπτεται και μπορεί να το καταλάβει. Να προβεί πρώτα σε αυτά, πρώτα μετέπειτα στην εξοικονόμηση των υδάτινων πόρων
και να έχει κόρυνθος νερό και κατόπιν σταδιακά να προχωρήσει στα έργα τα οποία έχει αναφέρει ο ίδιος στο πρόγραμμά του. Λοιπόν, με τον κύριο Βασίλη Αναστασόπουλο, υποψήφιο της Πνοής Δημιουργίας στο Δήμο Κορινθίων. Κύριε Αναστασόπουλε, το να επικεντρώνεται η εξουσία σε ένα πρόσωπο. Αυτή τη φορά είδαμε τον Βασίλη τον Ανώπουλο να είναι εκτός από δήμαρχος και πρόεδρος στη ΔΕΙΑΚ και πρόεδρος στο Δημόπρακτο. Κάτι, άμα υπάρχουν πολλές εξουσίες σε έναν άνθρωπο, κάτι δεν θα γίνει καλά. Είναι κάτι που ο Νίκος Σταδέλης το έχει αποκλείσει από τώρα, ότι εγώ θα είμαι μόνο δήμαρχος και οι υπόλοιποι θα είναι σε άλλες θέσεις, δηλαδή οι συνεργάτες μου θα είναι στις θέσεις τους σαν δήμαρχοι, σαν πρόεδροι νομικών προσώπων. Συμφωνείτε και εσείς αυτό, ότι δεν πρέπει όλα να είναι σε έναν άνθρωπο, πολλά πράγματα σε έναν? Για να γίνεται αυτό το οποίο κάνει ο νυν δήμαρχος, αποσκοπεί μάλλον σε συμφέροντα ή έχει φοβία από τα πρόσωπα τα οποία το έχει στη διοίκησή του. Άρα, αν είναι το δεύτερο, σημαίνει ότι είναι κακό. Αν είναι το πρώτο, σημαίνει ότι ο άνθρωπος δεν έχει εμπιστοσύνη σε άλλους και έχει πάρει όλα αυτά. Αλλά λέει το ρητό και η παροιμία στην χώρα μας ότι σε μια αγκαλιά δύο καρπούζια δεν στηριζόνται. Άρα δεν μπορεί να κάνει και όλα μαζί μόνος του. Θέλει ανθρώπους, γιατί μας διδάσκει και ο αρχαίος, ο παλιός, ο αείμνηστος Αριστοτέλης ο Νάσης και μας λέει ότι ευεργέτημα, λέει, του άθλου του δεν ήταν δικό του μόνο, ήταν και από συνεργάτες πιστούς που είχε. Άρα εκ των πραγμάτων πρέπει να έχεις και συνεργάτες για να πετύχεις ένα στόχο. Γιατί αν δεν έχεις, δεν το πετυχαίνεις. Δεν είχε ικανούς συνεργάτες. Για να μην μπορέσει για να πάρει όλες αυτές τις αρμοδιότητες πάνω του, σημαίνει δεν είχε εμπιστοσύνη στους συνεργάτες του. Γι' αυτό πήρε τις αρμοδιότητες. Εκτός αν είχε κάτι άλλο σκοπό στο μυαλό του, το οποίο δεν μπορώ να πω εγώ για να πω για ποιο λόγο το έκανε. Τώρα εσείς, εφόσον εκλεγείτε τον Οκτώβρη, σε τι θα μπορούσατε να συνεισφέρετε στα κοινά του Δήμου, εφόσον υπάρξει δημοτική αρχή από τον κύριο Σταδέλη? Θα μπω στο θέμα με ένα άλλο παρανομαστή κουβέντας και θα πω το εξής. Επειδή στη χώρα μας οι περισσότεροι που πολιτεύονται, ανεξαρτήτου βαθμίδος της πολιτικής, οι περισσότεροι δε είναι ανεπάγγελτοι. Δεν έχουν επάγγελμα, δεν ξέρουν τι είναι στη δουλειά. Το μόνο που ξέρουν να κάνουν είναι δημόσιες σχέσεις. Γιατί αυτό επιβάλλει το ωράριο το οποίο έχουν ελεύθερο. Εμείς είμαστε επαγγελματίες, ξέρουμε το marketing, ξέρουμε την επαφή, ξέρουμε να δουλεύουμε, ξέρουμε τι υπάρχει το οποίο χρειάζεται να μπει στην πόλη. Ξέρουμε τα πάντα, όσο μπορούμε τουλάχιστον τα πάντα. Άρα σημαίνει έχουμε οργανώσει παραπάνω από κάποιον ο οποίος, θα το πω στη λαϊκή γλώσσα, τεμπέλη. Όταν σε διοικούν τεμπέληδες, οπωσδήποτε δεν έχουν σωστό πρόγραμμα να σου αναθέσουν προς την πόλη, να κάνουν κάποια πόλη ουσιώδης. Όσοι δήμαρχοι ήσαν αυτοί οι οποίοι ήσαν επαγγελματίες, έχουν δώσει παράδειγμα και ποτέ δεν χάσανε την εξουσία τους. Ναι, έχετε δίκιο σε αυτό. Σε αυτό έχετε δίκιο. Άρα εσείς μπορείτε να προσφέρετε σε κάποιο τομέα όπως εκλεγείτε? Στο Δήμο... Είναι τομέας της καθαριότητας, ας πούμε, έχετε κάτι στο μυαλό σας? Στο Δήμο, σε κάθε Δήμο της χώρας υπάρχουν πολλές αρμοδιότητες. Από το κτηνοτροφικό, από το ίδρυυση, από την καθαριότητα, από πολλούς παράγοντες. Ο κάθε άνθρωπος βάσει της ιδιότητας το οποίο υπηρετεί έχει γνώση περί αυτής. Άρα πάρω το δικό μου εαυτό, το μόνο πράγμα το οποίο μπορώ να έχω γνώση περί των τοπικής αυτοδιοίκησης είναι η καθαριότητα. Είναι το επάγγελμά μου το φορτηγό. Έχω γνώση, καθαριότητα την ξέρουν όλοι οπωσδήποτε. Εγώ μιλάω περισσότερο για το τομέα το επαγγελματικό. Άρα και περαιτέρω ακόμα αν χρειαστεί να βοηθήσω σε οποιοδήποτε άλλο τομέα, δεν γεννήθηκε κανείς μαθημένος. Όλοι μάθανε. Άρα σταδιακά θα μάθω κι εγώ αυτό το οποίο δεν γνωρίζω. Γιατί αναφερθήκατε πολλές φορές στην καθαριότητα. Σίγουρα είναι η εικόνα μιας πόλης, φαίνεται από εκεί. Είναι τόσο χάλια η κατάσταση? Δεν το λέω εγώ. Εάν θα μπείτε στο Facebook, σήμερα ιδιαίτερα, χτες προχτές, όλοι δεν κινητοποιήσαν κάτι άλλο και δεν διαμαρτυρηθήκαν για κάτι άλλο, παρά μόνο για τα ογκώδη σκουπίδια. Πριν από κάποιες μέρες είμαι σε ένα χορευτικό σύλλογο και με παίρνουν τηλέφωνο εκεί πέρα να επέμβω στον αρμόδιο
γιατί έχουν κάτι ογκώδη σκουπίδια στο σημείο της γειτονιάς τους και δεν λάβανε καθόλου μερίμνα, και να μην πω τώρα ποιος είναι υπεύθυνος, αν είναι ο αντιδήμαρχος ή κάποιος άλλος, για να κάνουν να προβούν να πάνε να πάρουν στο δρόμο τους, γιατί είχε δυσοσμία. Και επενέβη εγώ με τον τρόπο το οποίο μπορούσα και πήγαν τα πήρανε την επόμενη μέρα. Άρα σημαίνει η καθαριότητα είναι πρόβλημα στον τόπο μας. Είναι η μισή αρχοντιά. Κύριε Στασόπουλε, ευχαριστώ πολύ για την κουβέντα που είχαμε. Δεν ξέρω αν θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Τίποτα άλλο, τα είπαμε όλα. Ήταν η αρχή. Θα έχουμε την ευκαιρία βεβαίως Οπωσδήποτε, ναι. τις εκλογές να τα ξαναπούμε. Σας εύχομαι τώρα καλή δύναμη. Σε ευχαριστώ θερμά και για όλους τους υποψηφίους. Και εσείς πάντα να είστε καλά και να έχετε υγεία. Να είστε καλά.